πάνω στη Γευγελή. Παύλο, βλέπουμε αυτή τη στιγμή ένα ασθενοφόρο στα πλάνα που μας στέλνετε. Έχουμε και προβλήματα, υπάρχουν και ζητήματα με την υγεία των ανθρώπων που παραμένουν εκεί. Βεβαίως και υπάρχουν προβλήματα με την υγεία. Αυτό ήθελα να σας πω και νωρίτερα. Το ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι αναγκασμένοι να διαβιώνουν κάτω από αντίξωες συνθήκες. Εχθές έβρεχε. Σήμερα το πρωί, μάλιστα, συνάντησα και συνομίλησα με έναν πατέρα, ο οποίος μαζί με τον 17χρονο γιο του, ο οποίος είναι τετραπληγικός και ήταν σε καροτσάκι, ήταν έξω στην Ύπαιθρο. Δηλαδή, κοιμήθηκε μέσα στη βροχή. Συνάντησα επίσης έναν πατέρα, ο οποίος ήταν μαζί με την μικρή κορούλα του μηνών, το οποίο είχε πυρετό. Και μας είπε ότι δεν μπορεί να βρει φάρμακα. Όλοι προσπαθούν να βρουν ένα αντίσκηνο, μια κουβέρτα, λίγο φαγητό. Δεν επαρκούν όμως. Οι μη κυβερνητικές οργανώσεις δεν έχουν πλέον ματισμό για να μπορέσουν να δώσουν σε αυτούς τους ανθρώπους. Όπως καταλαβαίνετε, είναι πάρα πολύ μεγάλο το πρόβλημα. Έτσι, από την άλλη, έχουμε και καυγάδες ανάμεσα στους μετανάστες. Έχουμε και καυγάδες ανάμεσα στους μετανάστες. Προχθές είχαμε ένα περιστατικό εδώ πέρα στην Ιδωμένη. Δύο οικογένειες διεκδικούσαν μια σκηνή. Το αποτέλεσμα ήταν οι δύο άντρες, ο ένας να τραυματίσει τον άλλον με χμηρό αντικείμενο. Λογικό και ο ένας να καταλήξει δυστυχώς, στο νοσοκομείο. Παύλο, να σε ευχαριστήσω πολύ. Και εμείς θα μείνουμε για λίγο ακόμη στα σύνορα, κυρίες και κύριοι, και θα πάμε στο ρεπορτάζ της Ιουλίας Βελισσαράτου να δούμε την κατάσταση από το πρωί στο πέρασμα της Ιδωμένης. Open borders! Open borders! Freedom! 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 Thank you, Grace! Thank you, Grace! Thank you, Grace! Με τα παιδιά τους αγκαλιά και δάκρυα στα μάτια, οι πρόσφυγες φωνάζουν με όλη τους τη δύναμη να ανοίξουν τα σύνορα. Το σύνθημα το δίνουν οι νεότεροι και ακολουθούν τα παιδιά. Στα πρώτα χρόνια της ζωής τους συναντούν τη σκληρότητα και την αναλγησία. Ο κόσμος διαδηλώνει εναντίον των χωρών που δεν τους αφήνουν να περάσουν τα σύνορα με τα Σκόπια. Ο κόσμος είναι θυμωμένος και πεινασμένος. Δεν μπορούν να περιμένουν άλλο. Χθες είδα ανθρώπους χωρίς σκηνές και φαγητό. Κοιμούνται στο έδαφος, στη βροχή. Πώς το ανέχεται η Ευρώπη? Όταν πέφτει το σκοτάδι, τα πράγματα γίνονται ακόμα πιο δύσκολα. Οι περισσότεροι πρόσφυγες χωρίς σκηνές προσπαθούν να ζεσταθούν ανάβοντας φωτιές. Παιδιά εξουθενωμένα ξαπλώνουν στο νοτισμένο χώμα από την υγρασία και τη χαμηλή θερμοκρασία. Τα περισσότερα έχουν κουλουριαστεί το ένα κοντά στο άλλο για να ζεσταθούν. Γονείς με τα παιδιά τους στην αγκαλιά πέρασαν το βράδυ στην Ύπαιθρο κάτω από τη βροχή, χωρίς φαγητό και νερό. Με το πρώτο φως της ημέρας κάποιοι ξυπνούν στον πρόχειρο καταβλισμό. Με το βλέμμα απλανές, μια γυναίκα και ένα παιδί ατενίζουν ένα μέλλον που δεν υπάρχει. Η απόγνωση και η απελπισία καθρεφτίζονται στα ταλαιπωρημένα πρόσωπα και σώματα που συνοστίζονται σε ένα κλειστό ασφικτικά χώρο. Πέρα από την κούραση και την απόγνωση, αυτό που δεν υποφέρεται είναι η αναμονή. Έχω χάσει το σπίτι μου και την οικογένεια. Έχασα γυναίκα και 3 παιδιά από βόμβα. Έπρεπε να φύγω. Τώρα βρίσκω κλειστά σύνορα. Πού είναι ο ΙΕ και όλοι αυτοί? Πού? Είμαστε εδώ 3 ημέρες. Βρέχει και έχει κρύο. Δεν υπάρχει φαγητό. Δεν έχουμε λεφτά. Μόνο να περάσουμε θέλουμε. Με ασφάλεια. Σας παρακαλούμε. Μετά από 36 ώρες τα Σκόπια άνοιξαν τα σύνορα. Ένα μικρό φως ελπίδας για μερικές μόνο εκατοντάδες πρόσφυγες που καταφέρνουν να περάσουν. Ο χρόνος μοιάζει να έχει σταματήσει για χιλιάδες πρόσφυγες που παραμένουν εγκλωβισμένοι εδώ στην Ιδωμένη για μία εβδομάδα και είναι αναγκασμένοι να διαβιώνουν κάτω από αντίξωες καιρικές συνθήκες. Το δράμα για όσους μένουν πίσω συνεχίζεται, με την Ευρώπη να δείχνει πρωτοφανή αναλγησία που θα χαραχθεί ανεξίτηλα στις ψυχές των μικρών παιδιών. Και από τα σύνορα, κυρίες και κύριοι, στην καρδιά της Αθήνας και στην Άννα Βλαχοπαναγιώτη που βρίσκεται στην πλατεία Βικτωρίας. Άννα, οι εικόνες είναι γνώριμες δυστυχώς και πάλι έχει στηθεί ο αυτοσχέδιος καταβλισμός.
Καλησπέρα, Νίκη, από την πλατεία Βικτωρίας. Και αυτό το βράδυ προμηνύεται δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολη η κατάσταση εδώ για τους ανθρώπους που βρίσκονται τις τελευταίες ημέρες στην πλατεία Βικτωρίας. Περίπου 300 τον αριθμό, μετανάστες και πρόσφυγες, βρίσκονται από 2 έως και 6 μέρες εγκλωβισμένοι εδώ. Και ενδεικτικό του αδιεξόδου που επικρατεί είναι η εικόνα που σας μεταφέρει τώρα ο εικονολήπτης μας, ο Γιάννης ο Μεϊδάνης. Γνωρίζουν οι άνθρωποι αυτοί ότι δεν μπορούν να πάνε κάπου αλλού. Έχουν βρει κλειστές πόρτες στα κέντρα φιλοξενίας της Αττικής. Γνωρίζουν ότι δεν μπορούν να μεταφερθούν στα σύνορα στην Ιδωμένη και γι' αυτό έχουν φτιάξει αυτοσχέδιες εστίες χωρίς σκηνές. Έχουν στρώσει κάτω στο οδόστρωμα ό,τι βρίσκουν, χαρτόκουτα, κουβέρτες, ψάθες, προκειμένου να προφυλαχτούν από την υγρασία και την παγωνιά της νύχτας. Κουλουριασμένοι σε μία κουβέρτα που τους έχουν διανύμει εδώ οι εθελοντικές οργανώσεις, προσπαθούν να προφυλαχτούν από το κρύο. Την τελευταία ώρα βρίσκεται εδώ και ένα κλιμάκιο εθελοντών γιατρών, οι οποίοι εξετάζουν κυρίως τα μικρά παιδιά αλλά και τους υπολείπους, ενώ λίγο νωρίτερα είδαμε και ένα φορτηγάκι εθελοντών που μοίρασε μια μερίδα φαγητό στους ανθρώπους που βρίσκονται εδώ. Όπως καταγγέλουν οι άνθρωποι, η πρόσβαση στο φαγητό είναι πολύ δύσκολη. Η σύντηση γίνεται κυρίως από τους εθελοντές. Βεβαίως οι συνθήκες είναι πολύ δύσκολες, δεν μπορούν να βρουν ένα χώρο να κάνουν ένα μπάνιο, να πάνε τουαλέτα. Οι εικόνες βεβαίως που βλέπετε κι εσείς είναι ενδεικτικές. Και αυτό που μας λένε είναι ότι ξέρουν ότι δεν μπορούν να κάνουν και κάτι άλλο. Μάλιστα ακούσαμε νωρίτερα έναν νεαρό πρόσφυγα ο οποίος μας έλεγε ότι η οικογένειά του έχει χωριστεί. Κάποια μέλη της οικογένειάς τους βρήκαν χώρο σε ένα από τα κέντρα φιλοξενίας στην Αθήνα. Και αυτό αλλά δυστυχώς τα υπόλοιπα μέλη έπρεπε να μείνουν εδώ. Σύνηθες φαινόμενο. Άννα Βλαχοπαναγιώτη, σε ευχαριστούμε πολύ. Πλατεία Βικτωρίας, ελληνικό Πειραιάς. Είναι 3 μόνο από τους αυτοσχέδιους καταβλισμούς προσφύγων και μεταναστών που πληθαίνουν πια μέρα με τη μέρα. Η κάμερα του Sky βρέθηκε εκεί για να καταγράψει τις ιστορίες εκείνων που μετά το σφράγισμα των ελληνικών συνόρων βλέπουν το όνειρο του ταξιδιού στην κεντρική και βόρεια Ευρώπη να απομακρύνεται. Ανάμεσά τους και ένα 13χρονο αγόρι από το Αφγανιστάν. Ταξιδεύει μόνο, όπως και χιλιάδες άλλα παιδιά, με την ελπίδα πως κάποια μέρα θα φτάσει στη Γερμανία για να σπουδάσει και να γίνει γιατρός. Την αυγή μπορείς να την φτάσεις μόνο περπατώντας το μονοπάτι της νύχτας, έγραψε κάποτε ο Χαλίλ Γκιμπράν. Το μονοπάτι αυτό για τον 13χρονο Αμπτούλα από το Αφγανιστάν είναι πολύ πιο δύσκολο από ό,τι στους άλλους, γιατί το ταξιδεύει εντελώς μόνο. Είναι ένα από τα χιλιάδες ασυνόδευτα ανήλικα παιδιά που βρίσκονται στο μακρύ ταξίδι για την Ευρώπη και που αποκτούν επιτέλους πρόσωπο. Το πρόσωπο του Αμπτούλα. I come here because I get education. In Afghanistan, no education. I live at park in Victoria Park and I sleep here. I'm alone. Το 13χρονο παιδί εδώ και 3 ημέρες κοιμάται στο γρασίδι στην πλατεία Βικτόριας. Το όνειρό του είναι να σπουδάσει ιατρική στη Γερμανία. I want to go Germany because I'm here alone. I want to go Germany. My relatives live in. My mother is dead. My father has give money and he said you go in Turkey. I have one family and I go to my family. Then I spend here one month. Άραγε, πώς μπορείς να πεις σε αυτό το παιδί που πέρασε τόσα ότι το δικό του μονοπάτι θα σταματήσει οριστικά στην Ιδωμένη πριν να βρει τη δική του αυγή? Στην πλατεία Βικτόριας, πεινασμένη και παγωμένη από την νυχτερινή παγωνιά, περίπου 500 μετανάστες περιμένουν το πρωί κάποιους εθελοντές να τους δώσουν τρόφιμο. Night is very cold, but we don't have blankets and we have some problem. Buy a ticket and go with bus on the border if the border open. If not open, we must be stay here. Παρόλο που σήμερα στο λιμάνι του Πειραιά έφτασε σχεδόν το 1/4 των προσφύγων και των μεταναστών που φτάνουν σε μέρησια βάση στη χώρα μας, η μεγάλη πλειοψηφία τους κατέληξε εδώ, στην πλατεία Βικτόριας. Η μόνη βοήθεια που λαμβάνουν είναι από εθελοντές και από εθελοντικές οργανώσεις. Επιτίδη υπόσχονται στους μετανάστες ότι θα τους μεταφέρουν στα σύνορα ζητώντας τους πολλά λεφτά. They all need money. And we don't have money. That's why we're here. Okay. Otherwise, if we had money, so we should go to the border and wait there. Τα hot spot και τα κέντρα υποδοχής είναι παντού ασφυκτικά γεμάτα. Στο ελληνικό φιλοξενούνται 2.000 άτομα. Στον Ελαιώνα 1.200, επίσης στο Σχιστό 1.200. Στο ελληνικό, Σύριοι πρόσφυγες με άδειο το στομάχι, μιας και το φαγητό δεν έφτασε για όλους,
ψάχνουν τρόπο για να φύγουν για τον Πειραιά, αλλά τα αστικά λεωφορεία δεν σταματούν. Σύριοι και Αφγανοί πρόσφυγες ψάχνουν ένα οποιοδήποτε τρόπο για να φύγουν από το ελληνικό και να πάνε στον Πειραιά. Είτε με το τραμ, γιατί τα λεωφορεία δεν τους επιβιβάζουν, είτε με τα πόδια. Μπαίνουν στο τραμ χωρίς να ξέρουν ότι θα κατέβουν αναγκαστικά στο στάδιο ειρήνης και φιλίας και μετά θα πρέπει να περπατήσουν και πάλι αρκετά ως το λιμάνι. Ασφικτική είναι όμως η κατάσταση και στο λιμάνι του Πειραιά, όπου βρίσκονται πλέον περισσότεροι από 2.000 πρόσφυγες, καθώς άλλοι 450 έφτασαν σήμερα το πρωί από τη Χίο και τη Μυτιλήνη. Σύμφωνα με εθελοντικές οργανώσεις, στην πύλη Ε1 βρίσκονται περίπου 1.000 άτομα, στην Ε2 350, στην Ε6 100 και στην Ε7 250. Κάποιοι από αυτούς δηλώνουν ότι βρίσκονται εκεί 5 με 6 μέρες στην αναμονή, ενώ τη σύντησή τους έχουν αναλάβει εθελοντικές οργανώσεις. Καλλιτέχνες κράτησαν σήμερα συντροφιά στους πρόσφυγες και τους μετανάστες, ζητώντας να τους επιτραπεί ασφαλή διέλευση παντού. Είναι όλες οι ευρωπαϊκές χώρες ενώθηκαν μαζί για να μπορέσουμε να διασφαλίσουμε, να κάνουμε μια πορεία σε όλες τις πόλεις όσο μπορούμε για την ασφαλή διέλευση των προσφύγων. Μέχρι αργά το βράδυ, άλλα 4 πλοία θα αποβιβάσουν έναν αδιευκρίνιστο αριθμό μεταναστών και προσφύγων στο λιμάνι του Πειραιά. Και δεν είναι βέβαια τα νησιά, η Αθήνα και η Ιδωμένη, κυρίες και κύριοι. Παρόμοιες εικόνες έχουμε από άκρου εις άκρων της Ελλάδας. Ο Σταύρος Ιωαννίδης είναι μαζί μας από τον Ευαγγελισμό της Λάρισσας. Σταύρο, τι γίνεται εκεί? Νίκη, και εδώ, όπως και σε ολόκληρη την Εθνική Οδό, σε όλα τα μεγάλα πάρκινγκ υπάρχουν πρόσφυγες και μετανάστες που περιμένουν υπομονετικά πότε θα έρθει η ώρα να ξεκινήσουν τα λεωφορεία τους για να τους μεταφέρουν στην Ιδωμένη. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν εδώ 4 λεωφορεία, περίπου 250 Σύριοι και Ιρακινοί κατά βάση, οι οποίοι βρίσκονται από χθες εδώ. Όμως ξεκίνησαν από την Αθήνα πριν από 1 εβδομάδα, έκαναν μια στάση για κάποιες ημέρες στη Λαμία, έπειτα στον Αλμυρό Βόλου και τώρα είναι εδώ από χθες, όπως είπαμε, και περιμένουν πότε θα έρθει η σειρά τους. Βλέπετε ανθρώπους ταλαιπωρημένους, ανθρώπους που έχουν περάσει πάρα πολλά βάσανα, περιμένουν πότε θα ξεκινήσουν τα λεωφορεία. Μέχρι τότε προσπαθούν να προστατεύσουν τα παιδιά τους από το κρύο. Υπάρχουν πάρα πολλά ανήλικα παιδιά σε αυτά τα λεωφορεία. Αυτή την ώρα οι περισσότεροι έχουν μπει μέσα στα λεωφορεία, όμως αναγκάζονται και κοιμούνται 3 άνθρωποι σε μία καρέκλα. Μία μάνα με 2 παιδιά μας έλεγε πριν από λίγη ώρα ότι θα πάρει τα παιδιά της αγκαλιά για να κοιμηθούν, αφού έξω έχει πάρα πολύ κρύο και δεν μπορούν να κοιμηθούν ούτε σε υπνόσακο ούτε σε κάποια από τις σκηνές που έχουν στήσει τις αυτοσχέδιες σκηνές. Υπάρχουν πληροφορίες για το πώς θα συνεχιστεί και πότε θα συνεχιστεί αυτό το ταξίδι, και επίσης αν πληρούν τις προϋποθέσεις οι άνθρωποι αυτοί, όταν και αν ανοίξουν τα σύνορα, να μπορέσουν να περάσουν, ή είναι ένα ταξίδι παντελώς αβέβαιο και ενδέχεται να πάρουν το δρόμο της επιστροφής, όπως έχουμε δει να συμβαίνει αρκετές φορές τις τελευταίες μέρες? Δεν υπάρχει καμία πληροφορία για το πότε θα ξεκινήσουν. Αυτό που γίνεται τις τελευταίες ημέρες είναι τα λεωφορεία αυτά να κατευθύνονται από τον ένα σταθμό της Εθνικής στον επόμενο, να μένουν εκεί κάποιες ημέρες και ένα ταξίδι που θα κρατούσε στην ουσία κάποιες ώρες να διαρκεί εβδομάδες. Αυτοί οι άνθρωποι τώρα περιμένουν πότε θα φύγουν από εδώ, από την Λάρισα, για να πάνε στον επόμενο σταθμό που είναι η Σκοτίνα. Από εκεί δεν ξέρουμε πότε θα επιβιβαστούν ξανά στα λεωφορεία τους και να συνεχίσουν. Οι συνθήκες είναι πάρα πολύ δύσκολες. Το κρύο είναι τσουχτερό το βράδυ. Έχουν πάρα πολλά ανήλικα παιδιά μαζί τους. Τα τρόφιμα όλα έρχονται από εθελοντικές οργανώσεις και από τους δήμους εδώ της περιοχής. Υπάρχει μια σχετική επάρκεια, ωστόσο δεν υπάρχουν κατάλληλα τρόφιμα, κυρίως για τα ανήλικα παιδιά. Μάλιστα. Ζητούν γάλα οι γονείς τους, γάλα βρεφικό. Έχουν μαζί τους ηλικιωμένους ανθρώπους, έχουν ανθρώπους τραυματισμένους, ανθρώπους με αναπηρίες. Βλέπετε κι εσείς με κουβέρτες, με sleeping bag προσπαθούν να σκεπαστούν και να περάσουν το βράδυ. Όμως υπάρχει και αυτή η εικόνα, κάποια προσφυγόπουλα που παίζουν με μία μπάλα. Δεν έχουν χάσει το κουράγιο τους. Παρά τα βάσανά τους είναι μια αισιόδοξη εικόνα αυτή. Έτσι είναι, και με αυτή θα σε ευχαριστήσουμε πολύ, Σταύρο Ιωαννίδη. Έως και 200.000 πρόσφυγες και μετανάστες, κυρίες και κύριοι, εκτιμάται ότι θα εγκλωβιστούν στην Ελλάδα ως το καλοκαίρι. Και την ώρα που ο Επίτροπος Μετανάστευσης προειδοποιεί εκ νέου ότι η Ευρώπη έχει μόλις 7 ημέρες για να άρει το αδιέξοδο, αλλιώς οδεύουμε σε πλήρη κατάρρευση του συστήματος, η Αθήνα αποδέχεται τη νέα μας πραγματικότητα, αυτή των κλειστών συνόρων δηλαδή, ζητώντας 228 εκατομμύρια ευρώ ανθρωπιστική βοήθεια από τις Βρυξέλλες. Για όλα τα σενάρια προετοιμάζεται η κυβέρνηση, με το κύμα προσφύγων και μεταναστών που καταφθάνει στη χώρα να μεγαλώνει συνεχώς, με τα βόρεια σύνορα της χώρας ουσιαστικά να έχουν κλείσει και το ενδεχόμενο μιας μεγάλης ανθρωπιστικής κρίσης να είναι πρώτων πυλών.
Στο πλαίσιο αυτό, η Ελλάδα κατέθεσε στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή σχέδιο έκτακτης ανάγκης για την ανθρωπιστική αντιμετώπιση των προσφύγων και των μεταναστών, ζητώντας έκτακτη χρηματοδότηση 228 εκατομμυρίων ευρώ, που θα αφορά τη δημιουργία επιπλέον εγκαταστάσεων φιλοξενίας, τη σύντηση, την ιατρική στελέχωση των κέντρων φιλοξενίας, αλλά και τη στελέχωση της υπηρεσίας πρώτης υποδοχής.